πριν ηχογραφήσουμε οποιοδήποτε podcast, ενδεχομένως θα πρέπει να λέμε σε ποια στιγμή βρισκόμαστε, γιατί τις τελευταίες εβδομάδες έχουμε ακούσει αρκετά για το πώς τελειώνει ένας πόλεμος ή αρκετά για το πώς δεν τελειώνει ένας πόλεμος επίσης. Οπότε, με δεδομένο ότι παραμένουμε σε αυτή τη φάση, στην προσπάθεια τέλος πάντων υπογραφής ενός κοινού μνημονίου μεταξύ ΗΠΑ και Ιράν, με βάση όσα έχουμε ζήσει μέχρι στιγμής, να ξεκινήσουμε από τα προφανή. Πού βρισκόμαστε σήμερα στην Ευρώπη, προφανή. Από τα βασικά, πού βρισκόμαστε σήμερα γεωπολιτικά και γεωοικονομικά και τι αποφάσεις έχουμε κληθεί να λάβουμε μέχρι στιγμής σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Και να ξεκινήσω από την Μαρία. Βρισκόμαστε σε μεγάλο σημείο βεβαιότητας, παραμένουμε δηλαδή. Την Κυριακή πιστεύαμε ότι, μέσω της αναφορές που έκανε ο ίδιος ο πρόεδρος ο Τραμπ, πιστεύαμε ότι ήμασταν πολύ κοντά στο να βρούμε μια λύση σχετικά με τον πόλεμο στο Χορμούζ. Δεν περίμενε 24 ώρες και μετά άρχισε πάλι τους βομβαρδισμούς, που σημαίνει δηλαδή ότι είναι αδύνατον κανείς να ξέρει πού ακριβώς έχει σημειωθεί πρόοδος και πραγματικά ποια είναι τα μεγάλα ζητήματα τα οποία δεν είναι εύκολα να βρει κανείς λύση. Εγώ πιστεύω ότι το Ιράν αυτή τη στιγμή έχει το πάνω χέρι, παραμένει να έχει το πάνω χέρι όπως είχε από την αρχή. Οπότε η λύση, για να μπορέσει να βρεθεί λύση, πρέπει ο πρόεδρος Τραμπ να κάνει πίσω και να κάνει προφανώς πίσω. Δηλαδή κάτι το οποίο πρέπει να το υποστεί ως κόστος, το οποίο είναι πολύ δύσκολο για μια κυβέρνηση όπως την σημερινή κυβέρνηση του πρόεδρου Τραμπ. Οπότε τα πράγματα δεν είναι εύκολα να λυθούν και βλέπω επίσης ότι οι οικονομικοί παράγοντες, και νομίζω στις επόμενες ερωτήσεις θα πάμε λίγο πιο σε μεγαλύτερη λεπτομέρεια στα οικονομικά, αλλά είναι ενδιαφέρον ότι όλες οι οικονομικές προβλέψεις και των αγορών και των πολιτικών στην Ευρώπη έχουν ως βασική προϋπόθεση ότι ο πόλεμος αυτός θα συνεχιστεί. Δεν υπάρξει δηλαδή μια άμεση λύση, λέμε, από σήμερα ως αύριο. Δηλαδή και ο πληθωρισμός θα χρειαστεί να αυξηθεί και οποιοδήποτε άλλες συνέπειες έχει αυτό. Οπότε, δυστυχώς, το σημείο στο οποίο βρισκόμαστε σήμερα είναι ένα σημείο με μεγάλη αβεβαιότητα, όπως ήταν και από την αρχή άλλωστε, με πολύ λίγη πληροφόρηση σχετικά με το τι έχει συμφωνηθεί, πραγματικά έχει συμφωνηθεί και τι δεν έχει συμφωνηθεί και τι έπεται. Θοδωρή, από την αρχή της διακυβέρνησης Τραμπ, έχω την αίσθηση σχεδόν σε όλα τα θέματα βλέπουμε ένα διαρκές μπρος-πίσω. Αυτό έχει στρατηγική ή είναι ad hoc στρατηγική? Εκ πρώτης όψεως φαίνεται ότι είναι εντελώς αλλοπρόσαλλα όλα αυτά που συμβαίνουν και ο τρόπος λήψης αποφάσεων μοιάζει να βασίζεται στο συναίσθημα, σε εν μέρει στην ιδεολογία, έναν τρόπο λήψης αποφάσεων ο οποίος δεν μοιάζει ορθολογικός, αλλά νομίζω ότι αξίζει να βάλουμε στην κουβέντα κάτι που σπάνια συζητιέται στο δημόσιο διάλογο και ίσως έχει νόημα να το προσθέσουμε, να το συνεισφέρουμε, ως ένα κομμάτι, ένα μέρος του μηχανισμού που οδηγεί στη λήψη αυτών των παράδοξων αποφάσεων. Έχουμε παρατηρήσει τις τελευταίες μέρες να διαρρέουν, να ανακοινώνονται, να ποστάρονται, να τουιτάρονται δηλώσεις που παραπέμπουν σε μια εξέβρεση συμφωνίας, σε μια υπογραφή συμφωνίας, στην επικείμενη λήξη του πολέμου, στην επικείμενη υπογραφή κάποιου κειμένου το οποίο θα οδηγεί στην κατάπαυση του πυρός και επισήμως, και στη συνέχεια έχουμε τις συνέπειες τις οποίες έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε μετά από κάθε τέτοια ανακοίνωση. Δηλαδή, χρηματιστήρια να ανεβαίνουν, την τιμή του πετρελαίου να πέφτει ελαφρά, τις αγορές να ανταποκρίνονται με τον ένα με τον άλλο τρόπο, μετά βλέπουμε να περνάνε 2-3 μέρες να ξαναισορροπεί η τιμή του πετρελαίου πιο ψηλά, να επιστρέφει μια σταθερότητα ή να πέφτουν ή να κινούνται φυσιολογικά τα χρηματιστήρια και μετά επανέρχεται ο Τραμπ είτε κάποιος άλλος από την κυβέρνηση των ΗΠΑ με μια άλλη νέα διαρροή. Υπάρχουν, πέρα από το γεωπολιτικό του πράγματος και από το ad hoc του πράγματος και το αυτοσχέδιο, υπάρχουν δύο κίνητρα πιθανά σε αυτό το μπρος-πίσω που περίπου ανάφερες και εσύ. Το ένα είναι να δοκιμάσουμε την κοινή γνώμη. Να ρίξουμε, δηλαδή να πετάξουμε κάτι έξω, να πούμε ότι οδηγούμαστε προς μια εξέβρεση λύσεων, να διαρρεύσουμε και 2-3 παραχωρήσεις, 2-3 στοιχεία τα οποία μπορεί να περιλαμβάνονται σε μια υποτιθέμενη συμφωνία, για να δοκιμάσουμε να δούμε τι θα γραφτεί, πώς θα αντιμετωπιστεί στο δημόσιο διάλογο. Αυτό είναι κάτι το οποίο γίνεται για πολλά θέματα και το κάνουν πολλές πολιτικές δυνάμεις σε όλο τον κόσμο. Αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση υπάρχει και το άλλο στοιχείο της προσοδοθυρίας. Δηλαδή, ποντάρουν στις αγορές. Πετάνε μια ατάκα, ξέροντας από πριν προς τα που θα κινηθούν οι αγορές
Και είτε στις επίσημες αγορές, είτε στο Polymarket ή στις άλλες πλατφόρμες με στοιχήματα, ποντάνε κάποιοι για να βγάλουν λεφτά. Είτε ο Τραμπ ο ίδιος, ο οποίος έχει κάνει από την αρχή της χρονιάς, λέει 3.600 κάτι κινήσεις στο χρηματιστήριο, παίζει στο χρηματιστήριο πρόεδρος των ΗΠΑ, για να καταλάβουμε πού βρισκόμαστε. Είτε δικοί του να ποντάρουν προς τη μία την άλλη κατεύθυνση στο Polymarket, στο Kalshi και τις άλλες αντίστοιχες στοιχηματικές πλατφόρμες. Όλο αυτό λοιπόν, πέρα από τη γεωπολιτική διάσταση, πέρα από το να ανοίξουν τα στενά του Ορμούζ και να βρεθεί τελικά μια λύση η οποία να μην είναι χειρότερη προς όφελος της αμερικανικής κυβέρνησης από τη συμφωνία που είχε ο Ομπάμα πριν από χρόνια, γιατί αυτό θα είναι μια εξόφθαλμη ξεκάθαρη ήττα. Πέρα από όλα αυτά υπάρχει και το θέμα του στοιχήματος και το ότι κάποιοι βγάζουν λεφτά από όλη αυτή την ιστορία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, κατά τη γνώμη μου υποτιμάται αυτή η διάσταση στο δημόσιο διάλογο. Νομίζω ότι υποτιμάται ολόκληρη αυτή η διάσταση σε όλη τη διακυβέρνηση Τραμπ αυτόν τον 1,5 χρόνο. Ήθελα να συμφωνήσω με τον Θοδωρή και να επισημάνω ότι αυτή η συμπεριφορά, το κίνητρο που είπε ο Θοδωρής, είναι αθέμητο. Δηλαδή είναι παράνομο. Δηλαδή πρόκειται περί διαφθοράς. Δεν είναι κάτι το οποίο... Είναι ενδιαφέρον ότι δεν χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη. Είναι πολύ σημαντικό να χρησιμοποιήσουμε τις σωστές λέξεις εδώ. Γιατί ο πρόεδρος της ΗΠΑ, όπως οποιοδήποτε άλλος πολιτικός, έχει αυτό που λέμε inside information σε πολλά πράγματα, γιατί ξέρει τι πολιτική θα ασκήσει. Με την πολιτική που ασκεί επηρεάζει τις αγορές, οπότε έχει τη δυνατότητα να βγάλει χρήματα. Αυτό είναι αθέμετο. Είναι παράνομο και πρόκειται περί διαφθοράς. Πρέπει δηλαδή να το πούμε αυτό, όπως είπε και ο Θοδωρής, υποτιμάται. Ευτυχώς βλέπω ότι όλο και περισσότερο αυτό παίζει μεγάλο ρόλο στην κοινή γνώμη, αλλά και επίσης στην συζήτηση που γίνεται σχετικά με το τι σημαίνει η αμερικανική στάση, και πιστεύω ότι οι αμερικανικοί θεσμοί θα μπορέσουν να ξετελύνουν το θέμα, σιγά σιγά ίσως, αλλά θα βρεθεί μια λύση, διότι η αμερικανική δικαιοσύνη είναι από τις πιο ισχυρές δικαιοσύνη σαν θεσμός, θεσμικά εννοώ στον κόσμο, οπότε από την αμερικανική δικαιοσύνη περιμένουμε να πάρει μέτρα να μπορέσει να λύσει αυτό το θέμα της διαφθοράς. Το είχαμε συζητήσει και την προηγούμενη φορά αυτό και πρέπει κάθε φορά να το συζητάμε, διότι τέτοιου είδους διαφθορές είναι, και δεδομένου ότι προέρχονται από την Αμερική, είναι τεράστιο θέμα για τον κόσμο, είναι τεράστιο θέμα για τη δημοκρατία, για τους θεσμούς, και ας μην κρύβομαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Είναι δυνατόν αυτά τα πράγματα να περάσουν σαν μόδες σε όλο τον κόσμο. Κανείς δηλαδή μπορεί να πει ότι και σε εμάς δεν μπορεί να συμβεί κάτι τέτοιο, σε τέτοιου βαθμού διαφθορά σε πολιτικό επίπεδο. Οπότε είναι σημαντικό εμείς, οι αναλυτές, σε αυτό το κομμάτι ανήκουμε όλοι μας, πρέπει να μιλάμε για αυτά τα πράγματα, γιατί έχουν πολύ μεγάλη σημασία για την κοινωνία, για την υγεία της κοινωνίας και κυρίως για τη δημοκρατία. Το κρατάω και τις δύο και τις παρατηρήσεις και των δύο σας. Εννοώ, είναι η δεύτερη φορά που τις βάζουμε στο τραπέζι και είναι παρατηρήσεις που κάνουμε εκ των πραγμάτων την ώρα που όλοι οι θεσμικοί, πολιτικοί φορείς, Ευρώπη, Ελλάδα, παντού προσπαθούν να πάρουν αποφάσεις προκειμένου να αντιμετωπίσουν αυτή την κατάσταση. Οπότε, ξεκινώντας πάλι από τη Μαρία, τι μπορεί να κάνει κάποιος δημοσιονομικά, ενδεχομένως και τι μπορεί να κάνει και νομισματικά σε επίπεδο επιτοκίων από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, πώς αντιμετωπίζεις μια τέτοια κατάσταση και ποιο είναι το basic σενάριο για να την αντιμετωπίσεις με βάση αυτά που ξέρουμε σήμερα. Ναι, σε οικονομικό επίπεδο θα μην μιλήσουμε για τις αγορές, να μιλήσουμε λίγο για τα μακροοικονομικά, δηλαδή δημοσιονομικά και νομισματικά. Οι μακροοικονομικοί θεσμοί, τα υπουργεία δηλαδή και οι τράπεζες, βλέπουν τα μακροοικονομικά μεγέθη, δηλαδή κυρίως τον πληθωρισμό. Να μιλήσουμε λίγο για τον πληθωρισμό, γιατί έχει σημασία κατά τη γνώμη μου, δεδομένου ότι η στάση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας πάει να αλλάξει. Ο πληθωρισμός στην Ευρώπη ήταν για κάποιο καιρό στο 2%, εκεί ακριβώς που πρέπει να είναι, αλλά τώρα βλέπουμε ότι αρχίζει και αυξάνεται, είναι περίπου στα 3% αυτή τη στιγμή, με πάλι διαφορές μεταξύ των χωρών. Είναι σημαντικό αυτό, αλλά η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα στοχεύει στον μέσο πληθωρισμό της Ευρωπαϊκής της Ευρωζώνης, όχι στον πληθωρισμό των χωρών. Βλέπουμε ο πληθωρισμός να αυξάνεται γρήγορα τους τελευταίους 2 μήνες από την έναρξη του πολέμου στα στενά του Ορμούζ. Οπότε ο πληθωρισμός αυτή τη στιγμή στα 3%, με προβλεπόμενο αμέσως της Κεντρικής Τράπεζας, όπως λέει η Κεντρική Τράπεζα, να φτάσει περίπου στις 4%, εκτός αν αλλάξει κάτι. Είναι βέβαια υψηλός πληθωρισμός και θα αναμένουμε να υπάρξει επανεμβολή από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα μέσω της αύξησης των επιτοκίων. Εδώ θα ήθελα όμως να κάνω ένα μικρό σχόλιο σχετικά με το προηγούμενο επεισόδιο που είδαμε, το ενεργειακό, το 2021-2022, δηλαδή από το Σεπτέμβριο του 2021 μέχρι το Σεπτέμβριο του 2022, όπου και
Τελικά, το Σεπτέμβριο του 2022 η Κεντρική Τράπεζα αύξησε τα επιτόκια, αλλά είδαμε μια αύξηση του πληθωρισμού σε μια περίοδο των 12 μηνών της τάξης του μισό της εκατό κάθε μήνα. Οπότε καταλήξαμε ο πληθωρισμός στην Ευρωζώνη το Σεπτέμβριο του 2022 να είναι 10% και περίμενε η Ευρωπαϊκή Τράπεζα μέχρι να φτάσει στα 10% πριν αυξήσει τα επιτόκια. Κατά τη δική μου τη γνώμη, αυτό άργησε να παρενέβη, γιατί το Σεπτέμβριο του 2022 πια ο πληθωρισμός είχε εμπλακεί σε όλους τους τομείς της οικονομίας και ήταν δύσκολο να τη λύσει. Οπότε χρειάστηκε πολύ μεγάλη παρέμβαση. Δεδομένου ότι το γνωρίζει αυτό η Ευρωπαϊκή Τράπεζα, θέλει αυτή τη στιγμή να μην ξανακάνει το ίδιο λάθος, αλλά το δίλημμα είναι, αν παρεμβεί πολύ γρήγορα, θα θέσει την οικονομία σε μεγάλο κίνδυνο και αν αργήσει να παρεμβεί, τότε ο πληθωρισμός θα ενσωματωθεί στην οικονομία όπως είχε ενσωματωθεί το 2021. Οπότε υπάρχει ένα δίλημμα που πρέπει να λύσει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και η ιστορική συμπεριφορά του 2022 της δίνει λίγο την τάση να πάρει μέτρα πιο γρήγορα ίσως από ό,τι θα έπρεπε. Αλλά τα δύο λάθη δεν κάνουν ένα σωστό. Ο πληθωρισμός είναι ακόμα στα 3% και αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αναμένεται να αυξήσει τα επιτόκια την επόμενη συζήτηση που θα κάνει τον Ιούνιο. Το οποίο, κατά τη γνώμη μου, ίσως είναι λίγο γρήγορα, γιατί πρέπει να δούμε πόσο θα κρατήσει αυτός ο πόλεμος. Δεν γνωρίζουμε. Μπορεί να έχει τελειώσει ο πόλεμος, δεδομένης της αβεβαιότητας. Οπότε αυτό είναι ένα μεγάλο δίλημμα που η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα πρέπει να λύσει και παρακολουθούμε, τουλάχιστον άνθρωποι σαν εμένα που ασχολούνται με τα μακροοικονομικά, παρακολουθούμε πολύ κοντά και τα νούμερα, αλλά κυρίως και το αφήγημα που μας δίνει η Τράπεζα σχετικά με την αύξηση των επιτοκίων. Θοδωρή, η ερώτηση σε σένα είναι λίγο πιο κοινωνικού χαρακτήρα, δηλαδή το πόσο αντέχεται εντός εισαγωγικών και με αλφαγιώτα η διαρκής προσπάθεια να ξεπερνάς πληθωριστικές τάσεις, να ξεπερνάς τη μία κρίση μετά από την άλλη, γιατί περί αυτού πρόκειται. Και μάλιστα μεταξύ μας, πίσω όταν πήγαμε στην κρίση του COVID ή μετά την ενεργειακή του 2021-2022, τα δημοσιονομικά περιθώρια σε κάθε χώρα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν γενικά, όχι στην Ελλάδα, σε πολύ καλύτερη κατάσταση από ό,τι είναι σήμερα. Μοιάζει πολλές φορές και μια κατάσταση να έρχεται σε αδιέξοδο όταν καλείσαι να την αντιμετωπίσεις. Σήμερα εννοώ. Ναι, σωστό είναι αυτό που λες. Θεωρητικά θα έπρεπε δηλαδή να βλέπουμε ότι υπάρχει φθορά και ότι κάθε κρίση έρχεται και προστίθεται στην προηγούμενη. Ωστόσο, αυτό που βλέπουμε, ομολογώ εγώ με κάποια έκπληξη στην πράξη, είναι ότι μετά και την προηγούμενη κρίση, η οποία ήταν και αυτή η ενεργειακή, φαίνεται ότι σε πολλές χώρες του κόσμου, από την Νοτιοανατολική Ασία και την Ευρώπη, αλλά και στην Κίνα και σε άλλα σημεία του πλανήτη, πέρασε ένα μήνυμα. Δηλαδή πήραν ένα μήνυμα για το θέμα της ευαλωτότητας, ειδικά απέναντι σε ενεργειακές κρίσεις, και μέρος της αντίστασης, της αντίδρασης που βλέπουμε στο κλείσιμο των στενών του Ορμούζ σήμερα, έχει να κάνει με αυτή τη γνώση. Δηλαδή οι περισσότερες χώρες του κόσμου και αυτές που είναι πολύ ευάλωτες, αυτές που ακούγαμε από τις πρώτες μέρες του πολέμου στο Ιράν, ότι θα αντιμετωπίσουν πολύ γρήγορα πρόβλημα, κυρίως χώρες της Ασίας που εξαρτώνται σε πολύ μεγάλο βαθμό από τα πετρέλαια του Ιράν, να έχουν αναπτύξει κάποιες άμυνες εκ των προτέρων και να επιστρατεύουν όλα τα εργαλεία τα οποία είχαν στη διάθεσή τους για να μετριάσουν τις επιπτώσεις της κρίσης στην εσωτερική τους οικονομία. Και με διάφορα επίπεδα επιτυχίας, πάρα πολλές το καταφέρνουν σε βαθμό απροσδόκητο για πριν από 2 μήνες. Μην ξεχνάμε ότι τώρα αυτό το πράγμα έχει ξεπεράσει κάποια χρονικά όρια. Λέγαμε στην αρχή του πολέμου ότι αν αυτός ο πόλεμος συνεχιστεί πάνω από 2-3 μήνες, θα έχει τρομακτικό πρόβλημα η παγκόσμια οικονομία. Αυτό εξακολουθεί να υπάρχει ως ενδεχόμενο. Απλά η επίπτωση καθ' αυτή μοιάζει να έχει απλωθεί λίγο στο χρόνο, επειδή όλες οι χώρες οι οποίες αντιμετωπίζουν πρόβλημα ήταν λίγο πιο προετοιμασμένες από ό,τι ίσως φανταζόμασταν για να αντιμετωπίσουν μια ακόμα ενεργειακή κρίση. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη, πώς φαίνεται στην πράξη? Φαίνεται, ας πούμε, από την τιμή του πετρελαίου στις αγορές, η οποία για αυτή την περίοδο της κρίσης, για τόσο καιρό κλειστά τα στενά, θα περίμενε κανείς να είναι, για παράδειγμα, στις τάξεις των $150 και είναι στα 105. Ο λόγος για τον οποίο συμβαίνει αυτό είναι ακριβώς επειδή αποδεικνύεται ότι διαχειρίζονται διαφορετικά από ό,τι νομίζαμε τα αποθέματά τους χώρες μεγάλες όπως η Κίνα, οι Ηνωμένες Πολιτείες, οι χώρες της Ευρώπης, οι χώρες της Ασίας, από ό,τι φανταζόμασταν, πολύ πιο προετοιμασμένες μετά από την εμπειρία και του 2022. Είναι πράγματα βεβαίως που όσοι ασχολούνται με τους επιμέρους τομείς, οι ειδικοί πάνω στα θέματα της διατροφικής επάρκειας των εφοδιαστικών αλυσίδων,
των καυσίμων και των ορυκτών καυσίμων γενικότερα, επισημαίνουν ότι δεν μπορεί αυτή η κατάσταση να κρατήσει για πάντα. Και επίσης ότι κάποιες από τις συνέπειες είναι, όπως λένε, baked in, δηλαδή είναι αναπόφευκτες αυτή τη στιγμή, απλά θα τις δούμε παρακάτω, γιατί πολλά από αυτά τα θέματα που αφορούν τις εφοδιαστικές αλυσίδες είναι θέματα που εκτελήσονται στον χρόνο και πράγματα που γίνονται σήμερα θα τα δούμε να έχουν συνέπειες σε 2 ή 3 μήνες από τώρα. Είναι αυτό που μας λένε και στην αρχή για το θέμα το διατροφικό, ότι η επίπτωση στην επάρκεια της ουρείας θα εμφανιστεί στην αγορά μήνες μετά. Αλλά είναι λίγο πολύ σε κάποιο βαθμό αναπόφευκτες αυτές οι συνέπειες. Απλά μέχρι τότε οι οικονομίες και οι κοινωνίες, επειδή ρωτάς και το κοινωνικό θέμα, κρατάνε τα μπόσκα, εξοδεύουν από θέματα που ίσως δεν είχαμε μαντέψει ότι τα είχαν, για να μετριάσουν τις συνέπειες μέχρι να βρεθεί μια τελική λύση. Κρατώντας βεβαίως στο μυαλό μας και στους πολιτικούς υπολογισμούς ότι κάποιες από τις συνέπειες θα τις δούμε αναπόφευκτα σε ύστερο στάδιο. Και αυτό ίσως θα πρέπει να το βάλουμε στο μυαλό μας και εμείς για να το λάβουμε υπόψη σε τυχόν υπολογισμούς με το θέμα των εκλογών στην Ελλάδα και του ποιος θα είναι ο χρόνος των εκλογών, αν όντως θα πάνε την επόμενη άνοιξη ή αν οι οικονομικές συνέπειες από την κρίση του Ιράν ή μεταχρονολογημένες θα επηρεάσουν και το πότε ο Πρωθυπουργός θα αποφασίσει να προκηρύξει εκλογές εδώ. Και επειδή αναφέρθηκε στην Ελλάδα, υπάρχουν σίγουρα προγραμματισμένες εκλογές στις Ηνωμένες Πολιτείες που και αυτές κρίνονται εμπολής από τον απόϊχο, τον αντίκτυπο των οικονομικών συνεπειών. Οπότε θα ήθελα σε αυτό το γύρο της συζήτησης να κλείσουμε με τις επιπτώσεις που μπορεί να έχουν, τι μπορεί να σημαίνουν αυτές για τις εκλογές στην Αμερική και τι μπορεί να σημαίνουν για τις σχέσεις της Αμερικής με τον υπόλοιπο κόσμο αμέσως μετά. Μαρία. Για τις εκλογές θα έλεγα ότι αυτό που συζητιέται αυτή τη στιγμή είναι ότι κατά πάσα πιθανότητα ο πρόεδρος θα χάσει ένα από τα δύο σώματα. Τώρα ακριβώς αν αυτό είναι αλήθεια ή είναι wishful thinking, νομίζω ότι κανείς δεν ξέρει και ας μην, είναι καλύτερα να μην προσπαθούμε να προβλέπουμε τι ακριβώς γίνεται. Βέβαια είναι γεγονός ότι αν χάσει ένα ή ακόμα και δύο από τα σώματα, τα χέρια του Πρόεδρου Τραμπ σχετικά με executive orders ή σχετικά με τέτοιου είδους αποφάσεις πραγματικά θα δεθούν. Δεν έχει δηλαδή τη δυνατότητα να παίρνει αποφάσεις όπως αυτές που πήρε τα 2 πρώτα χρόνια. Είναι το σύστημα το αμερικανικό των εκλογών το οποίο θα τον δεσμεύσει. Αλλά από την άλλη, δεν νομίζω ότι μπορούμε να βασιστούμε σε αυτή την προϋπόθεση. Μπορεί πολύ κάλλιστα, κατά τη γνώμη μου, να μην αλλάξει τίποτα στην Αμερική. Υπάρχουν και σημεία στα οποία μας δείχνουν ότι δεν υπάρχουν. Υπάρχει πολλοί κόσμος που δεν αλλάζει τον τρόπο με τον οποίο βλέπει την κυβέρνηση. Υπάρχουν βέβαια και κάποιοι που πραγματικά αλλάζουν, αλλά είναι αδύνατο να ξέρουμε ποια είναι η τάση. Σχετικά όμως με τις σχέσεις της Αμερικής με τον υπόλοιπο κόσμο, και εδώ να αναφερθώ κυρίως στην Ευρώπη, από το Μόναχο πέρυσι, από τη μεγάλη εκείνη συνάντηση που έγινε, όπου ο αντιπρόεδρος Βάνς έκανε εκείνη την τρομερή ομιλία, βρισκόμαστε σε μια τροχιά η οποία χειροτέρευσε τη σχέση μας με την Αμερική. Και πιστεύω ότι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί στη σχέση μας μεταξύ των δύο αυτή τη στιγμή είναι η Γροιλανδία. Αυτό το θέμα δεν έχει λυθεί. Και το έχουμε βάλει στην άκρη, αλλά δεν έχει λυθεί. Και νομίζω ότι ο πρόεδρος Τραμπ παραμένει να έχει κίνητρα για να θέλει τη Γροιλανδία. Το αν θα αποφασίσει ο ίδιος να ανοίξει και ένα ακόμα μέτωπο από τα πολλά μέτωπα που έχει ανοίξει, αυτό βέβαια είναι δικό του θέμα. Αλλά κάλλιστα, κατά τη γνώμη μου, έχει μεγάλα κίνητρα να το κάνει και ίσως να περιμένει την κατάλληλη στιγμή για κάτι τέτοιο. Το οποίο φυσικά θα είναι καταστροφικό για τη σχέση μεταξύ Ευρώπης και Αμερικής σε πάρα πολλά επίπεδα. Είναι δύσκολη η σχέση μας, αλλά αυτό νομίζω θα είναι καταστροφικό και για το ΝΑΤΟ και για και τη διμερή σχέση μεταξύ των δύο. Και στην Ευρώπη βλέπουμε σίγουρα εδώ στις Βρυξέλλες, αλλά και στις πρωτεύουσες, βλέπουμε ότι δεν βασιζόμαστε πια στην Αμερική για θέματα άμυνας. Θέλουμε η Αμερική να μας παρέχει τη βοήθεια μέσω του ΝΑΤΟ, κυρίως για τη Ρωσία και για την Ουκρανία. Αλλά πολλοί κόσμος πια δεν βασίζεται πια στη βοήθεια της Αμερικής, που σημαίνει δηλαδή ότι έχουμε ξεκινήσει μια πορεία αμυντικής προετοιμασίας, προκειμένου να μπορέσουμε να είμαστε έτοιμοι σε περίπτωση εισβολής της Ρωσίας σε κάποια από τις χώρες της Βαλτικής. Δεν πιστεύω ότι θα γίνει κάτι τέτοιο, διότι η Ρωσία έχει αποδυναμωθεί τρομακτικά και οικονομικά αλλά και στρατιωτικά. Έχει αποδυναμωθεί τα τελευταία 4 χρόνια πάρα πολύ, οπότε δεν νομίζω ότι έχει τη δυνατότητα να ανοίξει τέτοια μέτωπα.
Αλλά σε περίπτωση που γινόταν κάτι τέτοιο, η Ευρώπη πια νομίζω ετοιμάζεται να αμυνθεί μόνη της. Το οποίο βέβαια είναι μεγάλη, αν το σκεφτεί κανείς, είναι τρομερή αλλαγή και στον τρόπο σκέψεως και στον τρόπο προετοιμασίας, ακόμα και με τον τρόπο που σκεφτόμασταν πέρυσι. Δηλαδή είναι τόσο μεγάλη η διαφορά που έχει κάνει η δεύτερη προεδρία του Τραμπ στη σχέση μας, που είναι πραγματικά εκπληκτικό. Αυτή νομίζω όμως είναι η πορεία μας. Σε ορισμένα πράγματα μας φέρει και σε καλύτερη θέση, σε άλλα όμως δεν είναι η καλύτερη σχέση που θα μπορούσαμε να έχουμε, δεδομένου ότι η οικονομική σχέση της Ευρώπης και της Αμερικής είναι η μεγαλύτερη στον κόσμο, οπότε και το κόστος χαλασμού αυτής της σχέσης θα ήταν εξαιρετικά μεγάλο. Το μεγάλο στοίχημα για την Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή, και μιλάμε για μια στιγμή κατά την οποία συζητιέται και η σύνταξη και παρουσίαση από την Κομισιόν και από την Υπηρεσία Εξωτερικής Δράσης της νέας Ευρωπαϊκής Στρατηγικής Ασφάλειας, την οποία προανήγγειλε η Ursula von der Leyen. Το μεγάλο στοίχημα λοιπόν είναι πως σε έναν κόσμο όπου έχουμε μια σχετική και πολύ εμφανή μείωση της στήριξης του διεθνούς δικαίου και παράλληλα μια αύξηση των διεθνών συγκρούσεων και των γεωπολιτικών αναταράξεων, οι οποίες αναγκαστικά απαιτούν κάποιο εργαλείο λύσης, και αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι το εργαλείο του διεθνούς δικαίου δυστυχώς δεν εφαρμόζονται. Πώς λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση θα καταφέρει να έχει συνοχή? Αυτό το συζητάμε πολλά χρόνια, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να έχει συνοχή στην εξωτερική της πολιτική και στην πολιτική ασφάλειας και άμυνας. Αλλά τώρα είναι πιο σημαντικό από ποτέ. Συνοχή όσον αφορά την Ουκρανία και συνοχή όσον αφορά τη Μέση Ανατολή. Άρα το μεγάλο στοίχημα τώρα είναι να υπάρξει μια στάση συνεκτική και πολύ συγκεκριμένη στο σύνολο της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως προς τα θέματα της Μέσης Ανατολής, και δεύτερον αυτή να ενσωματωθεί στις προτεραιότητες της εξωτερικής της πολιτικής και της πολιτικής της ασφάλειας στο πλαίσιο αυτής της νέας στρατηγικής, αλλά και βέβαια των συναντήσεων του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Έχει αυξηθεί πολύ το ενδιαφέρον για την νότια διάσταση της ασφάλειας. Το είδαμε και στη συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών στην Κύπρο, και η Κυπριακή Προεδρία θεωρώ έχει βοηθήσει και πολύ σε αυτό, πέραν του γεωπολιτικού γίγνεσθε, και η θέση της Κύπρου και το γεγονός ότι η Κύπρος δεν είναι μέρος του ΝΑΤΟ, άρα έχει έναν επιπλέον λόγο να προωθεί το παραπέρα βήμα στο εγχείρημα της δημιουργίας μιας ευρωπαϊκής πολιτικής ασφάλειας και άμυνας. Το είδαμε και με τη συζήτηση για το άρθρο 42.7 ακόμα, δηλαδή το βλέπουμε. Το έχουμε δει και με την ατζέντα για την Μεσόγειο και τη Μέση Ανατολή. Αλλά αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό και νομίζω ότι τώρα βλέπουμε και μία μετατόπιση της Κάγια Κάλλας ως προς το focus της, ας το πούμε έτσι. Όλο και περισσότερο πρέπει να τοποθετείται και τοποθετείται ως προς τα θέματα της Μέσης Ανατολής σε σχέση με τα θέματα της Ουκρανίας, που ξαναλέω είναι δύο μέτωπα εξίσου σημαντικά, αλλά η Ευρωπαϊκή Ένωση οφείλει και πρέπει να έχει μια σοβαρή και στάση με γεωπολιτικό γκραβιτάζ, γεωπολιτικό βάρος ως προς τις δύο. Οπότε εγώ αναμένω να δω λίγο πώς αυτό θα προχωρήσει. Και να τονίσω τελευταία για την Ευρωπαϊκή Στρατηγική Ασφάλειας, γιατί εμείς στο ΕΛΙΑΜΕΠ συμμετέχουμε αρκετά σε διάφορες συζητήσεις που γίνονται με αναλυτές πανευρωπαϊκά για τη διαμόρφωση αυτής της στρατηγικής. Είναι νομίζω πολύ θετικό που η ΕΕΔ και η Κομισιόν και το Συμβούλιο αναζητούν μέσω των δικών τους ερευνητικών Ινστιτούτων και think tanks περιεχόμενο και απόψεις για το τι πρέπει να περιληφθεί και πώς πρέπει να κινηθούμε από think tanks και Ινστιτούτα ερευνητικά των 27 κρατών μελών. Αυτή η στρατηγική ασφάλειας θα πρέπει να είναι να αποφύγει τις αοριστείες και να ασχοληθεί πολύ σοβαρά με όλα αυτά τα θέματα. Δηλαδή με τη Μέση Ανατολή, με τη σχέση με τις μεγάλες και μικρότερες δυνάμεις, με την οικονομική ασφάλεια, με το πώς η οικονομική ασφάλεια μπορεί να αναδειχθεί σε παράγοντα διπλωματικής ισχύως για την Ευρωπαϊκή Ένωση, και με το θέμα βέβαια της ανθεκτικότητας, και όταν λέμε ανθεκτικότητα εννοούμε έναν μεγάλο βαθμό ενεργειακής ασφάλειας, οικονομικής ασφάλειας, σε έναν βαθμό αμυντικής δυνατότητας, προστασίας κατά των υβριδικών απειλών, να μειωθούν οι εξαρτήσεις για να αυξηθεί το διπλωματικό πάτημα. Θοδωρή, η ίδια η ερώτηση, και προφανώς έχει αντίκτυπο οποιοδήποτε και αν είναι το αποτέλεσμα των ενδιάμεσων εκλογών στις σχέσεις της Αμερικής με τον υπόλοιπο κόσμο. Με εμάς δηλαδή, κυρίως στην Ευρώπη, γι' αυτό συζητάμε. Ναι, δημοσκοπικά, ακόμα και με τις απόπειρες που γίνεται για την αλλαγή των εκλογικών περιφερειών, μια τεράστια προσπάθεια και νομοθετική και γραφειοκρατική για να
εξασφαλίσουν οι Ρεπουμπλικανοί ότι δεν θα χάσουν πολλές από τις έδρες οι οποίες φαίνεται ότι πηγαίνουν να χάσουν. Είναι θεωρητικά, αν μιλήσουμε με το λεξιλόγιο που μιλάγαμε μέχρι το 2024, πάρα πολύ δύσκολο και αδύνατο να κρατήσει τον έλεγχο της Βουλής των Αντιπροσώπων το Ρεπουμπλικανικό Κόμμα στις επερχόμενες εκλογές. Μάλιστα, κάποιες κινήσεις του Τραμπ που κατεβάζει τους γνωστούς παλαβούς πιστούς ακολούθους του ενάντια σε βουλευτές ή γερουσιαστές, πολύ γνωστούς και με πολύ μεγάλη δυναμική ρεπουμπλικανούς, οι οποίοι όμως δεν του κάνουν όλα τα χατήρια, σαν τον Τόμας Μάση, δείχνουν ότι δεν προσεγγίζει και το θέμα των εκλογών με πολιτικό τρόπο. Πάμε να δούμε πώς θα το κερδίσουμε περισσότερο, αλλά συνεχίζει κανονικά, νομίζοντας ότι έχει τον απόλυτο έλεγχο και ότι πηγαίνοντας έτσι θα εξακολουθήσει να κρατά τη λαϊκή εντολή που είχε και πριν από το 2024. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Έχει πέσει πλέον τα ποσοστά αποδοχής που μπορούν εμάς τα 32% και 33% να μας φαίνονται ηλικιώδη ποσοστά, να βλέπουμε τι κάνει και να βλέπουμε ότι το 32% του πληθυσμού το υποστηρίζει και να μας φαίνεται απίστευτο, αλλά είναι από τα χαμηλότερα ποσοστά που έχουν καταγραφεί σε τέτοιο στάδιο προεδρίας στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι αντιδημοφιλής πρόεδρος. Είναι πρόεδρος μάλιστα τον οποίον το 65%-70% του πληθυσμού που δεν στηρίζει, με περισσότεροι από αυτούς μισούν, τον απεχθάνονται, θέλουν να πέσει. Είναι στο πλαίσιο της πόλωσης, είναι ένας αντιδημοφιλής πρόεδρος. Πηγαίνει για να χάσει. Φουλ. Ωστόσο, πριν ανάφερε κάτι πάρα πολύ σημαντικό η Μαρία, και το έχουμε ξαναθέσει σε αυτό το podcast, ότι αυτά που κάνει είναι παράνομα. Δεν είναι παράνομα μόνο για το διεθνές δίκαιο ή για το περιδικαίου αίσθημα των ακροατών μας. Είναι παράνομο με βάση την αμερικανική νομοθεσία. Η διαφορά, αυτά που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στις ΗΠΑ, που κάνει μήνυση στο Υπουργείο Δικαιοσύνης, όσα έχει κάνει ο ICE, το θέμα της προσοδοθυρίας, το να παίζουν στο στοίχημα στελέχη της κυβέρνησης ανάλογα με τις αποφάσεις του Προέδρου, τι κάνει το Υπουργείο Δικαιοσύνης εν γέννη. Όλα αυτά τα πράγματα είναι παράνομα. Με μια φυσιολογική, κανονική, συνηθισμένη εξέλιξη των πραγμάτων, με αλλαγή του ελέγχου στην Βουλή των Αντιπροσώπων και ίσως και στη Γερουσία, αυτός ο πρόεδρος πάει για πτώση. Και επίσης τα περισσότερα από τα στελέχη της κυβέρνησής του, και για αυτά ισχύει το ίδιο. Και η πρώην και ο νυν Υπουργός Δικαιοσύνης, εάν υπάρξει μια φυσιολογική εναλλαγή της εξουσίας, θα αντιμετωπίσουν τις συνέπειες των πράξεών τους στα δικαστήρια των ΗΠΑ. Και αυτό φυσικά το ξέρουν, έτσι, πολλές και πολλοί από αυτούς είναι δικηγόροι. Η μόνη εξήγηση για τον τρόπο με τον οποίο πολιτεύεται η κυβέρνηση των ΗΠΑ αυτή τη στιγμή είναι αν είναι σίγουροι, αν κομμάτι του σχεδίου είναι να μην αλλάξουν φυσιολογικά τα πράγματα. Και αυτό είναι αυτό που με τρομάζει πιο πολύ εν ώψη των εκλογών του Νοεμβρίου. Υπάρχουν πολλά σενάρια. Δεν γίνεται μια κυβέρνηση των ΗΠΑ, όπου η δικαιοσύνη σε κάποιο βαθμό λειτουργεί ακόμα, να πολιτεύεται τόσο ανοιχτά διεφθαρμένα. Η μόνη εξήγηση που μπορώ να δώσω πιστική είναι ότι δεν φαντάζονται ότι ποτέ ξανά δεν θα αντιμετωπίσουν μια κανονική εναλλαγή εξουσίας, ότι δεν θα τη χάσουν την εξουσία με τον ένα με τον άλλο τρόπο ποτέ. Αυτό που το αντιλαμβανόμαστε όλοι είναι εξαιρετικά τρομακτικό, μακάρι να διαψευστούμε και μακάρι να αποδειχτεί ότι πρόκειται απλά για ανικανότητα. Αλλά το εναλλακτικό σενάριο δεν είναι αδύνατο. Είναι απίθανο, μπορεί να μας φαίνεται εξωπραγματικό, αλλά δεν είναι αδύνατο στον κόσμο που ζούμε και με αυτά που βλέπουμε. Με τον Αμερικανό πρόεδρο να πουλάει ρολόγια στη τηλεόραση, να πουλάει κρυπτονομίσματα στους αφελείς ακολούθους του και να απειλεί ότι θα πάρει τη Γρυλανδία και θα καταλάβει την Κούβα και ότι η Βενεζουέλα θα γίνει 51η πολιτεία. Τίποτα δεν είναι αδύνατο πια. Η σχέση με τις ΗΠΑ είναι ένα θέμα το οποίο θα εξαρτηθεί και πάρα πολύ από το πώς θα ασκήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση τη διπλωματία της μέσα στους επόμενους μήνες. Νομίζω ότι σε έναν βαθμό έχει μείνει πίσω ως προς αυτό, δηλαδή έχει μείνει πίσω προς το να αναλάβει έναν ρόλο που να ενισχύει τη γεωπολιτική της βαρύτητα η Ευρωπαϊκή Ένωση, και αυτό εν μέρει έχει να κάνει με το ότι διαφοροποιούνται τα κράτη-μέλη ως προς τις στάσεις τους σε κάποιες από τις μέγιστες κρίσεις που αντιμετωπίζει η περιφέρεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα για μένα είναι σημαντικό να πούμε ότι συζητάμε πολύ για τη σχέση με τις ΗΠΑ και πώς πρέπει να κινηθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, και βέβαια υπάρχουν όλα τα θέματα τα οποία προανέφεραν οι συνάδελφοι, αλλά και κάτι άλλο πολύ σημαντικό είναι ότι
για μια υπερδύναμη η οποία μετράει ποσοτικά τη δύναμη των άλλων για να αποφασίσει πώς θα κινηθεί ως προς αυτούς. Δηλαδή κοιτάει τους υλικούς παράγοντες, κοιτάει τις στρατιωτικές δυνάμεις, κοιτάει την οικονομία, αλλά κοιτάει και τη διπλωματική ισχύ. Πρέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση να δείξει ότι είναι μεγαλύτερος παίκτης στο διπλωματικό στερέωμα για να μπορέσει να την κοιτάξει η Αμερική ως ίση, πέραν όλων των άλλων. Και εδώ θέλω να πω ότι η σημασία θα είχε ιδιαίτερη να αναλάβει η Ευρωπαϊκή Ένωση πιο εμφανείς και πιο βαρύς ρόλους ως προς τα θέματα διαμεσολάβησης. Φαίνεται ότι η διαμεσολάβηση είναι κάτι το οποίο αποζητούν οι Αμερικάνοι στην περιοχή, αλλά και να καλλιεργήσει τις σχέσεις της με τις λεγόμενες μεσαίες δυνάμεις, να αποκτήσει σοβαρούς συμμάχους, γιατί όπως ξέρουμε οι σύμμαχοι ενισχύουν τη διπλωματική ισχύ ενός δρόντα. Με τον Νίκο Βέτα γράφουμε κατηδίαν για πρακτικούς λόγους, αλλά έχει και τη σημειολογία του, γιατί θέλω να εστιάσουμε κυρίως στην Αθήνα, στην πλευρά της Ελλάδας. Νίκο, προφανώς η κρίση λόγω των τιμών ενέργειας ή λόγω του ό,τι συμβαίνει στη Μέση Ανατολή είναι δεδομένη. Επηρεάζει την Ελλάδα διαφορετικά από τον υπόλοιπο κόσμο με βάση τα δεδομένα της δικής μας οικονομίας? Θα μπορούσε κανείς αρχικά να πει πως όχι, με την έννοια του ότι τα τελευταία χρόνια έχει μπει λίγο το νερό στα βλάκι. Δημοσιονομικά η χώρα μας δεν έχει ελλείμματα. Αντίθετα, δημιουργεί πλεονάσματα αρκετά για να εξυπηρετείται το δημόσιο χρέος. Και ο ρυθμός μεγέθυνσης της οικονομίας είναι πιο πάνω από τον μέσο όρο της Ευρώπης. Άρα με αυτήν την έννοια δεν έχεις μια οικονομία η οποία είναι σε κίνδυνο, κάτι το οποίο είναι θετικό. Αν πάμε τώρα όμως λίγο πιο αναλυτικά, υπάρχουν δύο ζητήματα. Το πρώτο είναι ότι η δική μας οικονομία, σε σχέση με τις περισσότερες άλλες, είναι περισσότερο εκτεθειμένη στον τουρισμό. Ως τώρα δεν έχουμε δει πλήγματα ουσιαστικά, αλλά δεν μπορεί να αποκλειστούν. Και στην ενέργεια είμαστε μια χώρα η οποία ακόμη δαπανά πολλά ποσά για την εισαγωγή προϊόντων ενέργειας. Άρα αυτό είναι το πρώτο σημείο ανησυχίας. Το δεύτερο σημείο ανησυχίας είναι ότι εάν και εφόσον, και αυτό δεν είναι το πιο πιθανό σενάριο, εάν και εφόσον όμως η τωρινή κρίση στη Μέση Ανατολή πυροδοτήσει κρίσεις στις αγορές χρήματος, κεφαλαίου ή βασικών εμπορευμάτων, τότε αυτή η αναταραχή στις παγκόσμιες αγορές δεν θα αφήσει τη δική μας οικονομία ευάλωτη, παρά το γεγονός ότι το δημόσιο χρέος είναι μακροπρόθεσμο και ρυθμισμένο. Δεν είμαστε ούτε η Γερμανία ούτε η Γαλλία. Και με αυτήν την έννοια θα πρέπει η πλοήγηση κατά τις επόμενες εβδομάδες να είναι προσεκτική. Σε ό,τι αφορά την πλοήγηση που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, δηλαδή τον τρόπο με τον οποίο έχουμε αντιμετωπίσει αυτή την κρίση, είναι προς σωστή κατεύθυνση? Θα έπρεπε να έχουμε δράσει διαφορετικά, ή εάν ενταθεί ο απόϊχος αυτός, μπορεί με αυτόν τον τρόπο να συνεχίσουμε να αντιδρούμε? Το μέχρι τώρα είναι το πολύ άμεσο, αλλά είναι και αυτό που έρχεται από παλιά. Όσον αφορά τα πολύ άμεσα, δεν νομίζω ότι κανείς μπορεί να επιχειρηματολογήσει έντονα ότι έχουν γίνει μεγάλα λάθη. Έχουν δοθεί κάποια ποσά υποστηρικτικά των καταναλωτών, ιδίως όσον αφορά τα καύσιμα που αγοράζουν. Έχει υπάρξει ένας περιορισμός αυξήσεων τιμών σε κάποια από τα άλλα καύσιμα για εμπορική χρήση, αλλά δεν έχουν ξοδευτεί τεράστια ποσά. Άλλωστε, σε καμία άλλη ευρωπαϊκή χώρα δεν έγινε αυτό, και αυτή είναι και η οδηγία την οποία δίνει τουλάχιστον η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Από εδώ και πέρα πρέπει κανείς να έχει εγρήγορση. Θα μπορούσε κανείς βέβαια να διαβάσει το ερώτημα του τι έχουμε κάνει ως τώρα, σε σχέση όχι με το τι έχουμε κάνει τις τελευταίες λίγες εβδομάδες, αλλά τι έχουμε κάνει τα τελευταία χρόνια. Και εκεί η συζήτηση μπορεί να είναι πιο ενθουσιώδης, διότι ναι μεν η οικονομία μας είχε μια σταθερή πορεία δημοσιονομικά, τα χρηματοοικονομικά μπήκαν σε μια τάξη, υπάρχει μεγέθυνση μακροοικονομικά, πλην όμως δεν είχαμε μια έκρηξη επενδύσεων στη χώρα, με αποτέλεσμα η παραγωγικότητα να μην έχει τραβήξει πολύ ψηλά, και με αποτέλεσμα κάθε φορά που κάτι γίνεται στην περιοχή μας ή ευρύτερα να πρέπει να είμαστε σε επιφυλακή. Αυτό είναι το ερώτημα.
εάν και πόσο και πώς θα μπορούσαν να είχαν γίνει περισσότερα πράγματα κατά τη διάρκεια ανάκαμψης της οικονομίας μετά τα μνημόνια. Αν το πάμε ένα βήμα μπροστά και θέσουμε ως στόχο, γιατί αυτός είναι ο στόχος, την αύξηση της παραγωγικότητας, την αύξηση της ανταγωνιστικότητας της ελληνικής οικονομίας, και έχουμε να κάνουμε ένα πλάνο. Το πλάνο αυτό για την Ελλάδα 2030, όπως πολλοί λένε, πόσο επηρεάζεται και με ποιο τρόπο πρέπει να λάβουμε δεδομένα που δεν είχαμε πριν, όπως την κρίση στη Μέση Ανατολή? Υπάρχουν συγκεκριμένες παραμετρικές προσαρμογές που θα έπρεπε κανείς να κάνει, σημαντικές όμως. Για παράδειγμα, δεν πρέπει να υπολογίζουμε ότι το ευρωπαϊκό μας περιβάλλον θα είναι τόσο ισχυρό όσο θα ήταν μάλλον. Κάτι το οποίο σημαίνει ότι δεν θα έχουμε την πλάτη μας, τα νότα μας καλυμμένα για εξαγωγές αγαθών, για τουρισμό. Αυτό που συμβαίνει τώρα σε συνδυασμό με τα απόνερα της κρίσης στην Ουκρανία, που μην σκεφτούμε ότι έχει τελειώσει. Αυτό είναι κάτι το οποίο έχει αυξήσει το κόστος ενέργειας, έχει κάνει προτεραιότητα την διοχέτευση πολύτιμων πόρων προς την άμυνα. Όλα αυτά είναι ένα πλαίσιο που δεν είναι τόσο ευνοϊκό όσο θα ήθελε κανείς. Αυτό είναι το ένα. Το άλλο είναι ότι ξαναμοιράζονται οι ρόλοι στο διεθνές παιχνίδι. Να δούμε εάν μπορεί να βγει όχι ηττημένοι οι Ηνωμένες Πολιτείες από αυτό που γίνεται τώρα στο Ιράν και στη Μέση Ανατολή. Γι' αυτό θα είναι μια ιδιαίτερα δύσκολη εξίσωση. Και εκεί μέσα, καθώς θα ξαναγράφονται και οι ρόλοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης και για τα προγράμματα χρηματοδοτήσεων και όσον αφορά τη νέα βιομηχανική πολιτική και όσον αφορά ακόμη και τη μεταναστευτική πολιτική, σε όλα αυτά προφανώς πρέπει να ληφθούν υπόψη και από τη δική μας χώρα, κοιτώντας σε έναν ορίζοντα, όπως είπατε, μερικών ετών.